είναι ο Άγιος της καρδιάς τους, ο Άγιος Θεόδωρος. Πριν αρκετά χρόνια, ο κύριος Μαρτιός Φλουράκης χτυπούσε την καμπάνα του Ιερού Ναού στο Σφενδύλι, πριν αυτό σκεπαστεί με τόνους νερού από το φράγμα Ποσελέμη. Κάτοικοι του πρώην χωριού, το οποίο εξαφανίστηκε από τον χάρτη, γιόρταζαν τον Άγιό τους και προσκαλούσαν τον κόσμο στο πανηγύρι, στο μεσοβυθισμένο χωριό, ενώ όσο κυλούσαν τα χρόνια, φούντωνε μέσα τους η φλόγα της πίστης και της ελπίδας για την ανέγερση εκκλησίας. Στόχος, ο οποίος θα πάρει σάρκα και οστά μετά από 12 χρόνια αγώνων και πιέσεων προς κάθε κατεύθυνση. Εντός των ημερών μπαίνει ο εργολάβος μέσα, ξεκινάνε οι εργασίες, θα θεί ο Δεσπότης να κάνει και τον αγιασμό. Να βάλουμε στα θεμέλια ένα καντήλι, την εικόνα του Αγίου, θα είμαστε όλοι εκεί. Γι' αυτό το ευχάριστο γεγονός. Ευτυχώς που το έβαλε ο Άγιος Θεόδωρος μυαλό και έστω θα μας φτιάξουν την εκκλησία. Μετά από δωρεά, εξασφαλίστηκε ο χώρος για την ανέγερση του Ιερού Ναού του Αγίου Θεοδόρου σε οικόπεδο ενός τρέματος με πανοραμική θέα το φράγμα Ποσελέμη, ενώ τις επόμενες μέρες μπαίνει ο θεμέλιος λίθος. Η καινούρια θέση που θα γίνει ο ναός θα είναι στη θέση Αμπάς, στο καινούριο δρόμο, τον άσφαλτο, στο δρόμο απάνω από ποταμιές προς Αυδού. Πρωτοστάτης βέβαια της όλης προσπάθειας για να βρεθεί το οικόπεδο ήταν ο συγχωρεμένος και ο Θεός να αναπαύσει στη ψυχή του Επίτροπος ο Μανώλης ο Φανουράκης του Κωνσταντίνου, ο οποίος δεν είναι μαζί μας τώρα για να χαρεί αυτή τη στιγμή. Απέναντι από το χωριό μας. Θα πηγαίνουμε έστω να λειτουργόμαστε εκεί και να βλέπουμε τις ρίζες μας απέναντι και να έχουμε τον πόνο μας. Όποιος δεν το έχει πάθει δεν μπορεί να το καταλάβει. Άσχετα να λένε πως επήραμε τα εκατομμύρια και τα εκατομμύρια και τα εκατομμύρια. Εγώ είμαι ακόμα στο μεροκάματο. Τη χαρά του εκφράζει ο Γιάννης Παντουβεράκης, ο οποίος έδωσε την δική του μάχη για τον ιερό αυτό σκοπό. Θα γίνει με έξοδα του κράτους. Οι κάτοικοι του Σφενδυλίου μας παίρνουν τηλέφωνο συνέχεια, πότε και πότε να έρθουμε στον Ονταμπίο Θεμέλιος Λίθος, να είμαστε εκεί παρόν, για να πάρουμε κι εμείς επιτέλους τη χαρά, να λέμε τα προβλήματά μας, τις ανάγκες μας και να δούμε πάλι το τέμπλο, πάλι στον Άγιο Θεόδωρο εκεί και την εικόνα του. Εφόσον δεν υπάρξουν καθυστερήσεις, ο Ιερός Ναός του Αγίου Θεοδόρου θα είναι πραγματικότητα σε χρονικό διάστημα 8 μηνών.